Να επανέλθουμε στο θέμα των επερχόμενων εκλογών αλλά και των συνεργασιών. Στη συμμαχία σας για σχηματισμό κυβέρνησης χωράνε οι ανεξάρτητοι Έλληνες, η Δημάρ, και ποια άλλη χωράει η κυρία Τζάκρη? Αρκεί ένας βουλευτής του Πασόκ και της Δημάρ να διαχωρίσει τη θέση του την τελευταία στιγμή και να τον δεχτείτε στο κόμμα σας? Κύριε Γκρίτση, εμείς έχουμε δηλώσει με μεγάλη ευκρίνεια τους στόχους μας. Ο στόχος μας είναι να κερδίσουμε τις επόμενες εκλογές και μάλιστα με μεγάλη διαφορά. Και έχουμε μάλιστα διατυπώσει το σύνθημα «Αυτοδύναμος λαός, ισχυρός ΣΥΡΙΖΑ, αυτοδύναμος λαός», που σημαίνει ότι όσο πιο μεγάλη θα είναι η νίκη, η ευρεία νίκη και η απόλυτη πλειοψηφία του ΣΥΡΙΖΑ στην επόμενη Βουλή, τόσο πιο δυνατή θα είναι η επόμενη κυβέρνηση στη σκληρή διαπραγμάτευση με τους εταίρους και άρα τόσο μεγαλύτερη θα είναι η δύναμη του λαού μας. Από εκεί πέρα όμως ταυτόχρονα, την ίδια στιγμή δηλώσαμε ότι και απόλυτη πλειοψηφία να έχουμε εμείς θα διεκδικήσουμε συμμαχίες στην επόμενη Βουλή. Γιατί? Γιατί ξέρουμε ότι τα μεγέθη των δυσκολιών που θα αντιμετωπίσουμε είναι τόσο μεγάλα που κάνει ακόμα μόνο ότι δεν μπορεί. Επιδιώκουμε με πρόσωπα. Επιδιώκουμε καταρχάς, θα σας πω. Αυτό θα έλεγα τώρα. Επιδιώκουμε καταρχάς συμμαχίες κοινωνικές, μέσα στην κοινωνία, με κοινωνικές δυνάμεις. Mm-hmm. Συμμαχίες, αν θέλετε, με πρόσωπα και με προσωπικότητες. Συμμαχίες και με πολιτικές δυνάμεις. Τώρα, ποιες θα είναι αυτές οι πολιτικές δυνάμεις ή τα πρόσωπα, τα οποία στην επόμενη Βουλή θα έρθουν να συμπληρώσουν την πλειοψηφία μιας κυβέρνησης κοινωνικής σωτηρίας. Αυτό δεν μπορώ να το ξέρω αυτή τη στιγμή, διότι δεν ξέρω ποια θα είναι τα κόμματα που θα είναι στη Βουλή, ποιοι θα είναι οι συσχετισμοί που θα διαμορφωθούν, ποια θα είναι τα πρόσωπα που θα είναι στη Νέα Βουλή. Θυμηθείτε λίγο, δύο χρόνια πριν. Άρα δεν μιλάτε για προεκλογικές συνεργασίες, μετεκλογικές συνεργασίες. Μάρτιο, τον Απρίλιο του 2012, οι δημοσκοπήσεις έδειχναν το ΣΥΡΙΖΑ στο 6% και έφτασε εδώ που είναι σήμερα. Δεν ξέρω ποια κόμματα θα είναι στη Βουλή την επόμενη μέρα. Απλά θέλω να σας πω ότι εμείς δεν έχουμε στόχο να φτιάξουμε μια κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Να είναι δηλαδή αποκλειστικά μια κυβέρνηση που θα στηρίζεται στο κομματικό μας μηχανισμό. Χωράνε και προσωπικότητες από το χώρο της Νέας Δημοκρατίας. Μια κυβέρνηση που θα είναι η κυβέρνηση όλων των Ελληνίδων και των Ελλήνων, που θα έχει έναν εθνικό στόχο, την κοινωνική σωτηρία, την έξοδο από την κρίση, τη σκληρή διαπραγμάτευση και από εκεί και πέρα βεβαίως την παραγωγική ανασυγκρότηση και την πολιτισμική αναγέννηση της πατρίδας μας. Mm-hmm. Είναι μεγάλο αυτό το βάρος για να τις σηκώσει τις πλάτες του ένα μόνο κόμμα. Κύριε Πρόεδρε, θα αποκρίνατε. Και οι συμμαχίες τις οποίες θα διαμορφώσουμε σε αυτή την τιτάνια προσπάθεια θα κριθούν από το ποιες θα είναι εκείνες οι δυνάμεις που θα συναισθανθούν ότι το συμφέρον της χώρας είναι να στηρίξουν αυτό το πρόγραμμα το οποίο θα καταθέσουμε στον ελληνικό λαό και θα υπερψηφιστεί από μια μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Πάντως θα κριθούν και από την εσωτερική συνοχή του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί διαβάζω σήμερα για παράδειγμα τον κύριο Τατσόπουλο να χαρακτηρίζει ως μη σοβαρή μια πρόταση συνεργασίας ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ και το διατυπώνει σήμερα. Το ερώτημά μου βέβαια κυρίως θα ήταν ακόλουθο με αυτό που λαμβάνω εγώ ως αίσθηση από την κοινωνία. Υπάρχει το ενδεχόμενο μιας κυβέρνησης εθνικής ενότητας, κάτι που φαίνεται ότι μπορεί να δώσει διέξοδο και πολιτική κάλυψη σε ένα μεταβατικό στάδιο, ακόμα και με σκληρή διαπραγμάτευση, που χρειάζεται χρόνο όμως. Όταν λέτε εθνικής ενότητας, τι εννοείτε? Με τη συμμετοχή όλων των πολιτικών δυνάμεων. Δηλαδή, είναι σαν να λέτε ο θήτης και το θύμα να συμφιλειωθούν, σαν να μην έχει συμβεί τίποτα σε αυτόν τον τόπο. Μπορεί να μετανιώσουν. Ακούστε. Είναι άλλο πράγμα το αν κανείς μετανιώνει σε προσωπικό επίπεδο και είναι άλλο πράγμα από το αν συνειδητοποιεί ότι οι πολιτικές επιλογές που έκανε ήταν αδιέξοδες και συνενεί σε μια ριζική αλλαγή πολιτικής. Εκτιμώ δε ότι είναι εξαιρετικά απίθανο αυτό να συμβεί για τους ηθικούς και φυσικούς αυτούργους του δράματος του ελληνικού λαού. Ακριβώς επειδή σε μεγάλο βαθμό. Εντάσσεται και τη Δημάρ σε αυτούς? Κοιτάξτε να δείτε, η Δημάρ είναι ένα πολιτικό κόμμα επαμφωτερίζων σε στρατηγικό αδιέξοδο που στήριξε την κυβερνητική πολιτική, κάποια στιγμή συνειδητοποίησε το τεράστιο κοινωνικό έγκλημα που συντελείται από αυτή την κυβέρνηση και το ατέριαστο, το ασυμβίβαστο του όρου αριστερά στον τίτλο του κόμματος με την ασκούμενη πολιτική και ορθώς επέλεξε να αποχωρήσει από το κυβερνητικό σχήμα. Εν τούτης όμως βλέπω ότι υπάρχουν σοβαρές εσωτερικές αποκλίσεις και διαφωνίες. Έχουν όμως ένα συνέδριο τον επόμενο μήνα, αν δεν κάνω λάθος, όπου θα κριθεί σε μεγάλο βαθμό η πορεία και η στρατηγική. Αλλά θέλω να σας πω το εξής.
Εμείς δεν ζητάμε, ούτε συγχωροχάρτη δίνουμε, ούτε ζητάμε κανείς να κάνει μετάνοιες. Εμείς θα ζητήσουμε την στήριξη, την ευρύτερη δυνατή στήριξη σε ένα πρόγραμμα σωτηρίας και εξόδου από την κρίση. Εμείς από αυτόν που ζητάμε όμως πρωτίστως να μας στηρίξει. Δεν είναι ούτε από τη ΔΗΜΑΡ, ούτε από τους ανεξάρτητους Έλληνες, ούτε από τους βουλευτές που με ενδιαφέρον καταγράφουν τις διαφωνίες τους στο ΠΑΣΟ και στη Νέα Δημοκρατία. Δεν τους εξορκίζουμε. Παρακολουθούμε ενδιαφέρον αυτές τις διεργασίες. Mm-hmm. Και ούτε εμείς θα δούμε, μας ενοχλεί το αν φοράνε ψιλοτάκουνα παπούτσια ή τα γεράκια ή γραβάτες ροζ και πορτοκαλί. Mm-hmm. Αυτοί οι οποίοι με υποκριτικό τρόπο επιτίθενται τώρα σε αυτούς που τόσο καιρό δεν τους πείραζε όταν ψηφίζαν μνημόνια, τώρα τους πειράζει. Υποκρισία στα ωριά της. Εμείς λοιπόν δεν ζητάμε ούτε μετάνοιες ούτε συγχωροχάρτη. Εμείς δεν ζητάμε από αυτούς καταρχάς. Δεν ζητάμε από τους βουλευτές, δεν ζητάμε από τα άλλα κόμματα. Από το λαό ζητάμε. Αυτός, ο λαός λοιπόν, δίνει τη στήριξη στις πολιτικές δυνάμεις. Αυτός λοιπόν πρόεδρε, ο ελληνικός και από τον λαό θα κληθούμε να αναλάβουμε μια μεγάλη ευθύνη και όσο μεγαλύτερη είναι η δύναμη που θα μας δώσει ο λαός και η αυτοδυναμία, εγώ λέω, η κοινοβουλευτική και η πολιτική, τόσο μεγαλύτερη δύναμή μας. Και λέμε, ακόμα και όταν θα την κατακτήσουμε αυτή την αυτοδυναμία, που θα την κατακτήσουμε, θα ζητήσουμε συνεργασίες ακόμα και με αυτούς οι οποίοι μέχρι χθες κάνανε λάθος. Θα ζητήσουμε συνεργασίες. Όχι όμως με τους φυσικούς και ηθικούς αυτούργους, δηλαδή με τον κύριο Σαμαρά και τον κύριο Βενιζέλο, διότι αυτό θα έδινε λάθος σήμα στην ελληνική κοινωνία και στον ελληνικό λαό. Ο ελληνικός λαός θέλει να σταματήσει η υποκρισία, η κοροϊδία, να έχουμε ένα σχέδιο εξόδου από την κρίση. Ταυτόχρονα όμως θέλει να δει μετά την Ήβρη και Νέμεση. Θέλει να δει κάποια στοιχειώδη δικαίωση στους αγώνες του. Θέλει να έχει όμως και χρόνο για αυτό το μεταβατικό στάδιο να υπάρξουν αποτελέσματα. Γιατί ξέρετε, ένα κενό, μια απορία που υπάρχει σε πολίτες και αλληλέγγυος προς την πολιτική σας είναι ότι συντελείται η αλλαγή. Υπάρχει αναλλαγή στην εξουσία. Όλα αυτά που προσδοκούν, 1,5 εκατομμύριο άνεργοι, 500.000 κακοπληρωμένοι, άλλο 1 εκατομμύριο απελπισμένοι, σε τι χρόνο θα εξομαλυνθούν ως κοινωνικές πληγές? Γιατί εδώ, είναι εύκολο να λες όχι Γιαννούλη, σε όλα, τα ναι θέλουμε να ακούσουμε. Εδώ λοιπόν ένα ερώτημα, το οποίο είναι πολύ σοβαρό και εγώ δεν θα ήμουν σοβαρός αν σας απαντούσα ότι ξέρετε, με το που θα έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση, την επόμενη μέρα όλα θα αλλάξουν. Mm-hmm. Θα είναι μια τελείως διαφορετική μέρα και θα είναι η αρχή του τέλους της κακοδαιμονίας που πλήττει τη χώρα μας εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Αλλά το 1,5 εκατομμύριο άνεργοι δεν θα βρουν μέσα σε 2 μέρες δουλειά. Όμως θα αρχίσει η ανάκαμψη, όμως θα αρχίσει η σταθεροποίηση, όμως θα δούμε μια προοπτική. Θα πάμε σε μια άλλη πορεία για τον τόπο συνολικά. Θα αρχίσει η κοινωνική ανασυγκρότηση. Τώρα σε πόσο χρόνο και σε πόσο χρονικό διάστημα θα μπορέσουμε να καλύψουμε το τεράστιο αυτό νούμερο της ανεργίας που έχει ξεπεράσει το 1,5 εκατομμύριο, είναι ένα θέμα το οποίο δεν μπορώ να σας το εγγυηθώ με ακρίβεια. Μπορώ όμως να σας εγγυηθώ με ακρίβεια ότι αμέσως μετά το κρίσιμο διάστημα της σκληρής διαπραγμάτευσης θα αρχίσει η ανάκαμψη, θα αρχίσει η κοινωνική και οικονομική σταθερότητα. Σε μεγάλο βαθμό ρόλο στην οικονομική ανάκαμψη και ανόρθωση θα παίξει και η ψυχολογία. Είναι πολύ σημαντικό να αισθάνονται και οι πολίτες αλλά και οι επενδυτές ότι βρισκόμαστε σε ανωδική πορεία, ότι έχουμε ξεπεράσει την κρίση. Για μένα λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε την ευρύτατη δυνατή λαϊκή στήριξη στην κάλπη και στους δρόμους, αν θέλετε, το διάστημα αυτό, το κρίσιμο διάστημα. Από εκεί και πέρα εμείς έχουμε ένα πρόγραμμα ριζικών αλλαγών. Ένα πρόγραμμα αλλαγών και στην δημόσια διοίκηση, με μεταρρυθμίσεις που πρέπει να γίνουν. Ένα πρόγραμμα αλλαγών και στο θεσμικό πλαίσιο, δηλαδή στους θεσμούς που καθορίζουν το πολιτικό σύστημα και την πολιτική ζωή του τόπου. Θέλουμε να βαθύνουμε τη δημοκρατία. Εμείς δεν έχουμε, ξέρετε, στήριγμα τα μεγάλα συμφέροντα. Τα έχουμε απέναντι αυτά. Το μόνο δικό μας στήριγμα είναι ο λαός. Και θέλουμε διαρκώς να επιβεβαιώνεται αυτή η στήριξη. Ωστόσο, και θα επιβεβαιώνεται με δημοψηφίσματα, με προτάσεις και με νομοθέτηση ενός πλαισίου λαϊκής ετιμιγορίας, να μπορεί δηλαδή και μερίδα των πολιτών να νομοθετεί ή να αρνείται νομοθετήματα. Θα βαθύνουμε λοιπόν τη δημοκρατία, θα θέλουμε διαρκώς τη στήριξη του λαού στις προσπάθειές μας και έχουμε ένα σχέδιο ανόρθωσης της οικονομίας, το οποίο αν θέλετε
είναι το μόνο που αυτή τη στιγμή βρίσκει ανταπόκριση ως ένα ρεαλιστικό στην υπάρχουσα κατάσταση σχέδιο, βρίσκει ανταπόκριση και στην Ευρώπη και στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού. Και αυτό ήταν που πόνεσε την κυβερνητική την κυβέρνηση και την κυβερνητική προπαγάνδα που επί τέσσερις μέρες εξαπέλυσε έναν οχετό λάσπη σε σχέση με την παρουσία μου στο Τέξας. Αυτό πόνεσε. Πώς το αντιμετωπίζει? Τι πόνεσε? Πόνεσε το ότι εμείς όταν όπου βρεθούμε και όπου σταθούμε στο εξωτερικό μιλάμε για τα αδιέξοδα και την ανθρωπιστική κρίση στην Ελλάδα και δημιουργούμε συμμαχίες πάνω σε ένα εναλλακτικό πρόγραμμα που λέει όχι στη λιτότητα, που λέει όχι στην κυρίαρχη στρατηγική που ακολουθεί σήμερα η κυρία Μέρκελ. Πόνεσε το ότι εγώ βρέθηκα στο Πανεπιστήμιο του Όστιν στο Τέξας, ένα από τα σημαντικότερα στις ΗΠΑ και κάθισα στο ίδιο τραπέζι με σημαντικότατους οικονομολόγους όπως ο Γκάλμπρεϊθ, όπως ο Ρίτσαρντ Πάρκερ, όπως ο Στιούαρτ Χόλαντ από τη Βρετανία, όπως ο Φλάσμπεκ, με τον αναπληρωτή διευθυντή του ΟΑΣΕ, και έβαλα όλη την ατζέντα της εναλλακτικής προοπτικής και βρήκα συμμάχους στο δράμα του ελληνικού λαού και σε μια διαφορετική προοπτική. Αλλά η μόνη σύμμαχη του κυρίου Σαμαρά είναι ο κύριος Σόιμπλε και η κυρία Μέρκελ. Όταν εμείς αναζητούμε και βρίσκουμε συμμάχους και υποστηρικτές σε μια εναλλακτική πορεία. Και μήπως, κυρία Κυρίτση, κυρία Τεταφυλλίδη και κυρία Γιαννούλη, καταλάβατε εσείς ότι είπαμε άλλα από αυτά που είπε το συνέδριό μας εκεί, όπου μας κατηγορήσαν ότι άλλα είπαμε σε σχέση με την Ευρωζώνη? Όχι, σε αυτό εγώ δεν έχω ένσταση. Συγγνώμη, Αγγλία. Συνέχισε. Όχι, αλίμονο. Τώρα που αναφέρατε για το συνέδριο, είχατε πει χαρακτηριστικά ότι δεσμευόμαστε να αντιμετωπίσουμε τις ενδεχόμενες απειλές αλλά και τους εκβιασμούς των δανειστών με όλα τα δυνατά όπλα που μπορούμε να επιστρατεύσουμε, ενώ είμαστε ήδη έτοιμοι να αναμετρηθούμε με οποιαδήποτε εξέλιξη. Mm-hmm. Βέβαιοι ότι σε κάθε περίπτωση ο ελληνικός λαός θα μας στηρίξει. Ισχύει ακόμα για το κόμμα σας ότι καμιά θυσία για το ευρώ? Ή για να το κάνουμε και πιο σύγχρονο, όχι άλλες θυσίες για το ευρώ? Καταρχάς, οι θυσίες δεν γίνονται για το νόμισμα. Οι θυσίες γίνονται για να μπορούν ακόμα και σήμερα μια μηδιοκρατία, πλουτοκρατία και ολιγαρχία, μια κλεπτοκρατία, mm-hmm. να είναι αλόβητη από την κρίση. Για αυτούς γίνονται οι θυσίες. Για να έχουν περιθώρια κερδών. Και βεβαίως για να εξυπηρετούνται και τα συμφέροντα της κυρίαρχης σήμερα δύναμης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που είναι το διεθνές χρηματιστηριακό κεφάλαιο, όμως επικεντρωμένο στις πολιτικές επιλογές της Γερμανίας. Mm-hmm. Σε μια γερμανική όλο ένα και περισσότερο Ευρώπη. Αλλά το σύνθημά μας τι έλεγε? Καμία θυσία για το ευρώ, καμία αυταπάτη για την δραχμή. Αυτό έλεγε το σύνθημά μας. Και αυτό το σύνθημα τι σημαίνει? Σημαίνει ότι εδώ βρισκόμαστε σε μια τελείως λάθος αρχιτεκτονική, την οποία πληρώνουν οι ευρωπαϊκοί λαοί με αυτό το μεγάλο gap, το μεγάλο χάσμα ανάμεσα στις πλονασματικές χώρες του Βορρά και στις ελληματικές χώρες του Νότου. Σημαίνει ότι εδώ έχουμε μια δομική κρίση του ευρωσυστήματος, η οποία έχει γονατίσει τους λαούς του Νότου και ιδιαίτερα την Ελλάδα που αντιμετωπίζει τους πειραματόζω. Την ίδια στιγμή όμως σημαίνει ότι η λύση που πρέπει να βρούμε στο ευρωπαϊκό πρόβλημα είναι ευρωπαϊκή. Mm-hmm. Που σημαίνει ότι μια χώρα μόνη της, εάν φύγει από το ευρωπαϊκό πλαίσιο, θα συμπαρασύρει ολόκληρη την ευρωπαϊκή αλυσίδα. Αυτό είπα στο Τέξας και έγινα αποδεκτό από τη μεγάλη πλειονότητα οικονομολόγων διεθνού κύρου. Και τι θα γίνει με τις συμφωνίες όμως και τις δεσμεύσεις που έχουν δέσει Κυρίτση, τη χώρα χειροπόδαρα, ότι γι' αυτό το λόγο δεν είναι επιλογή. Γι' αυτό το λόγο, όχι γιατί μας λυπούνται, όχι γιατί είναι φιλάνθρωποι απέναντί μας, mm-hmm. αυτοί που μας έχουν δώσει τόσο όλεθρο, που μας έχουν χαρίσει όλεθρο mm-hmm. τα τελευταία 3 χρόνια, νομίζετε ότι αν είχαν επιλογή να μας διώξουν από το ευρώ δεν θα το κάνανε? Ο Σαμαράς μας έσωσε και μας το ευρώ. Που δεν μπορεί το ΦΠΑ να επιβάλλει στην εστίαση, που δεν μπορεί ούτε το φόρο για το πετρέλαιο θέρμανσης να μειώσει, αυτός μας έσωσε και μας το ευρώ. Όταν το Ίδρυμα Μπέντελσμαν λέει ότι το κόστος της εξόδου μίας χώρας, όποιας και είναι αυτή, mm-hmm. μπορεί να είναι 3 εκατομμύρια για τη Γερμανία, αυτό δεν το ξέρουν, δεν το έχουν ακούσει. Άρα λοιπόν, κύριε αυτό πρόεδρε, το οποίο θεωρούν αδυναμία της Ελλάδας, είναι ταυτόχρονα και το πλεονέκτημα της Ελλάδας. Εμείς λοιπόν χρειαζόμαστε σχέδιο για ευρωπαϊκή λύση στο ευρωπαϊκό πρόβλημα, mm-hmm. με συμμαχίες με τις χώρες του Νότου και ταυτόχρονα συμμαχίες με δυνάμεις που μπορούν να μας υποστηρίξουν σε αυτή την προοπτική σε όλο το διεθνές φάσμα. Και αυτό κάνω εγώ τουλάχιστον όπου σταθώ και όπου βρεθώ. Δεν βγαίνω να τους πω
πετυχαίνει το πρόγραμμα, όταν ο λαός πεινάει, όταν 1,5 εκατομμύριο είναι άνεργοι, όταν 3 εκατομμύρια είναι ανασφάλιστοι. Λέω, έχουμε ανθρωπιστική κρίση στην Ελλάδα και είναι ντροπή για την Ευρώπη να έχουμε ανθρωπιστική κρίση στην Ελλάδα. Και ξέρετε κάτι, πώς μετά να τους πει η Τρόικα, δεν θα σας δώσω την ίδια συνταγή, αφού πετυχαίνει το πρόγραμμα. Αυτό δεν λέει ο κύριος Σαμαράς.